Φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Δυνατά και ελληνικά. Λιακόπουλος Δημοσθένης στο μικρόφωνο. Καλώ τους άντριδες να αποχωρήσουν, διότι η εκπομπή απευθύνεται αποκλειστικά και μόνο σε γυναικόπαιδα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει οι άντρεδοι να πάνε εκεί που πάνε τις Παρασκευές και να καθίσουν μαζί μου οι γυναίκες, τα παιδιά, Έλληνες αεί παιδες έστε, έτσι, οι Έλληνες πάντοτε λέει παιδιά είναι, γιατί μπορεί, αν και η αλήθεια είναι μπήκα για ένα δίλεπτο, τρίλεπτο το πολύ, μπορεί να κάτσω λίγο παραπάνω και να αρχίσουν να λέω τίποτα άλλα πράγματα και να πάθουν κάνα σύγκριο οι άντρεδοι πάλι και να έχουμε άλλα. Λοιπόν, πιστοί και αγαπημένοι μου φίλοι, αυτές τις μέρες με αυτά που γίνονται με τους αγρότες, με έχουν πιάσει πάλι τα νεύρα, διότι ενώ ο αγρότης, ένας άνθρωπος ο οποίος ξεσκίζεται στο χωράφι του, ξεσκίζεται εκτεθειμένος σε οποιασδήποτε μορφής καιρικές συνθήκες, με το λιοπύρι, με τη βροχή, με το χαλάζι, με τη λασπούρα, ενώ είναι ένας κλασικός αγωνιστής ελεύθερος επαγγελματίας, τα λαμόγια του κερατά που κυβερνάνε εδώ και 40 χρόνια την Ελλάδα, αγαπητοί φίλοι, προσπαθώντας να πάρουνε, να γλύψουν τους αγρότες και να πάρουνε την ψήφο του, τον έπεισαν ότι είναι δημόσιος υπάλληλος. Τον έπεισαν ότι πρέπει απλά να κάνει ό,τι είναι να κάνει αυτός, τέλος πάντων να ξεμπερδεύει, και μετά θα πάρει αποζημίωση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο κατεξοχήν λοιπόν μαχητής ελεύθερος επαγγελματίας πίστηκε ότι ό,τι και να κάνει, ό,τι ξέρω εγώ και να είναι τα πορτοκάλια του, αφού τα βάζει στη χωματερή, δεν ξέρω εγώ ψηλά καπέλα, δεν βαριέσαι, θα πάρουμε τα φράγκα, έτσι, γιατί θα έρθει αποζημίωση, γιατί θα έρθει επιδότηση του χαμένου κέρδους κτλ. Μαντρώθηκε και στους συνεταιρισμούς, μια χαρά. Οι συνεταιρισμοί γίναν κομματικές παραφιάδες και σου λέει καθαρίσαμε ρε φίλε, αυτό είναι τώρα, τι άλλο να κάνουμε, και γίναν και οι αγρότες δημόσιοι πάλι. Του στυλ δεν με νοιάζει ρε φίλε, ό,τι και αν γίνει, εγώ αυτά που είναι να πάρω τα πάρω. Όταν σταμάτησαν οι επιδοτήσεις, οι αγρότες τα 160 δις που πήρανε τα τελευταία 30 χρόνια για να αναπτύξουν την ποιότητα αγροτικής παραγωγής, και δεν την ανέπτυξαν, γιατί σου λέει δεν βαρκέσαι, έτσι δεν είναι, συνειδητοποίησαν ότι βρίσκονται σε ένα διέξοδο και δεν ξέρω αν συνειδητοποίησαν την παγίδα όμως την οποία τους ρίξανε. Όταν πριν από 12 χρόνια περίπου, 13, έκανα ρεπορτάζ στην Ημαθία, γυρνώντας από χωριό σε χωριό, καβάλα με την κάμερα στα τρακτέρ και τα λοιπά, διαπίστωσα από πρώτο χέρι την παγίδα στην οποία είχαν ρίξει τους αγρότες, και οι αγρότες δεν τη βλέπανε. Ο αγρότης πρέπει
με δική του γνώση, τεχνογνωσία, με δική του γνώση πρέπει να ξέρει τι τον συμφέρει να παράξει και να το πουλήσει κάπου. Πού? Ελεύθερος επαγγελματίας είναι, να κόψει το λαιμό, θα πουλήσει και θα βγάλει φράγκα. Τι έγινε όμως? Πήγαν και χώθηκαν όλους τους συνεταιρισμούς που έδινε την παραγωγή σου. Σου λέει τι θα κάνει, εσύ θα βάλεις αυτό και ό,τι βγει το δώσει συνεταιρισμό και αν δεν βρεις καλή τιμή θα έρθει από την Ευρωπαϊκή Ένωση η αποζημίωση. Τέτοια πατάτα, τέτοια φουστιά, τέτοια ρουφιανιά δηλαδή, να μην του δουν οι αγρότες. Ο αγρότης είναι, λέει, αγωνιστής και υπήρχαν οι γαλάζιοι αγρότες, πράσινοι αγρότες, εμπριμαία αγρότες, πορτοκαλί αγρότες, κόκκινοι αγρότες, λέει, και όλοι πέραν μαζί την επιδότηση ή την αποζημίωση. Η αποζημίωση ερχόταν και έλεγε στον αγρότη, ξέρεις αυτά που δεν έβγαλες γιατί μπήκες μέσα, θα στα δίνω εγώ, εντάξει, μη μασάς. Ναι, αλλά τώρα που δεν τα δίνουν, και δεν φταίει ο Σαμαράς ή ο, ξέρω εγώ, Κουβέλης ή ο Βενιζέλος που δεν τους τα δίνουν, κακά τα ψέματα, γιατί ποτέ δεν τα έδινε η ελληνική κυβέρνηση. Τα έδινε η Ευρωπαϊκή Ένωση που έσαι την παγίδα στους αγρότες και τους έπεισε ότι ο αγρότης ναι μεν δεν είναι δημόσιος υπάλληλος, αλλά δεν είναι και ελεύθερος επαγγελματίας, είναι αγρότης. Και το κουκουέ ζήτω η αγροτιά, ζήτω ξέρω εγώ, ξέρεις τώρα το στυλ. Ενώ ο αγρότης είναι ο πιο μάλλον στιγνός ελεύθερος επαγγελματίας που θα έπρεπε να υπάρχει. Κι όμως ο αγρότης μετατράπηκε σε ένα εργαλείο εκμετάλλευσης, το οποίο εκμεταλλευότανε οι κυβερνήσεις για να του λένε, ξέρεις, εμείς θα σου δώσουμε τόσα. Βγήκαν, λέει, στα μπλόκα και πήραν τόσα. Νομίζεις και η κυβέρνηση, η όποια κυβέρνηση, θυμάμαι το τελευταίο σοου επί κυβέρνηση Καραμαλή, βγήκαν στα μπλόκα, λέει, αγρότες και οικονόμησαν 500 εκατομμύρια ευρώ και τα μοιράστηκαν. Τι λένε μεγάλε, και εμείς πού να μπλοκάρουμε δηλαδή, που μας χρωστάει λεφτά η κυβέρνηση και δεν μας τα δίνει? Δεν μπορούμε να μπλοκάρουμε, λέει, κόψε το λαιμό σου, δεν θα τα πάρεις. Τέλος, ψόφα, σου λέει. Ελεύθερη επαγγελματία. Ενώ ο αγρότης κάνει μπλόκο, λέει, και παίρνει. Μα τα 500 εκατομμύρια ευρώ που πήραν από την κυβέρνηση Καραμαλή οι αγρότες τότε, και έγινε και σοου μεγάλο γιατί δεν έπρεπε να τα δώσει η κυβέρνηση, δεν ήταν της κυβέρνησης, δεν ήταν του κράτους, διότι το κράτος δεν έχει τίποτα. Αυτή τη μαλακία, συγγνώμη για τη φράση, αλλά δεν μπορώ άλλο, αυτή τη μαλακία λοιπόν θα την καταλάβει ποτέ κανείς. Τι λέει, τι σε νοιάζει, κρατικά είναι αυτά, λέει. Ποια κρατικά, ρε? Το κράτος είμαστε εμείς, είναι ολονών μας λεφτά, το καταλαβαίνετε? Νομίζετε το κράτος διαμαγείας έχει λεφτά? Από εμάς που πληρώνουμε φόρους θα παίρνει. Και έχει την ψευδέστηση κανείς σας ότι δεν πληρώνει φόρους? Δεν πληρώνει φόρο μέσω του ΦΠΑ όταν αγοράζει ψωμί? Δεν πληρώνει φόρο όταν αυτά τα παλιοτσιγάρα που παίρνετε και δεν σταματάτε να καπνίζετε τα αγοράζετε? Δεν πληρώνετε φόρο όταν αγοράσετε νερό εμφιαλωμένο? Δεν πληρώνετε φόρο όταν πληρώνετε τη ΔΕΗ με το Δήμο και την ΕΡΤ μαζί? Η ΕΡΤ πληρώνεις τα βατζιλίκι για να βλέπεις τι? Δεν βλέπω ποτέ ΕΡΤ. Γιατί να πληρώνω? Και πληρώνω και ΦΠΑ στη ΔΕΗ μέσα. Όταν πληρώνεις λοιπόν αυτούς τους φόρους, δίνεις λεφτά στο κράτος, το οποίο τα μαζεύει, τα έχει, λέει, το κράτος. Ποιού είναι, ρε, τα λεφτά του κράτους και των αγροτών και δικά μας και δικά σου και δικά του και ολονών? Θα το καταλάβει ποτέ κανείς αυτό το πράγμα? Τι είναι τα λεφτά του κράτους τα λεγόμενα? Νομίζεις και έρχονται από το υπερπέραν τα λεφτά του κράτους? Από δάνεια ερχότανε που τώρα μας ξεσκίζουν όλους, γιατί το κράτος ήθελε να έχει λεφτά, να πληρώνει μισθούς 5 χιλιάρικα, 2 χιλιάρικα, 3 χιλιάρικα σε δημοσίους υπαλλήλους και να δίνει και 500 εκατομμύρια στους αγρότες γιατί κάνανε μπλόκο, λέει, και εκβίασαν. Φάτε την παπάρα όλοι μαζί τώρα να δούμε τι θα γίνει. Να καταλάβουν ίσως οι Έλληνες τι είναι το κράτος. Αλλά αυτό το απλό πράγμα που λέω εγώ τώρα, εκείνο με στεναχωρεί, είναι ποτέ δεν βγήκε ένας κυβερνητικός εκπρόσωπος ή ένας πρωθυπουργός, δεν τον κάνω εγώ τον εκπρόσωπο, κατευθείαν ένας πρωθυπουργός να πει, Ελληνίδες, Έλληνες, θέλω να χωνέψετε γαμώ το κέρατο όλων μας, ότι όταν λέμε ελληνικό δημόσιο κράτος εννοούμε όλους εμάς. Είναι, λέει, κρατικά αυτά. Δεν δικά μας, το κρατικά είναι. Τι λες, μωρέ? Και τα κρατικά ποιου νου είναι?
Τώρα θα πάνε στη μητρική εταιρεία όλα, mother company θα γίνουν. Το πιάσαμε. Δηλαδή, εκεί που θέλει να σκεφτούν μερικοί το όλοι μαζί, δεν το σκέφτονται. Όταν έρχεται να γίνουν κουρτουλγαρό αριστεροί, λέει, και κομμουνιστές μεγάλοι, εκεί είναι όλοι μαζί. Άκουσα σήμερα γνωστή δημοσιογράφο το πρωί να λέει, τι λέει, ο καθένας στην τύχη του. Ναι ρε κυρά μου, ο καθένας στην τύχη του. Εσένα να σε απολύσουνε δηλαδή, στην τύχη σου δεν θα πας. Δεν θα πάει να κόψεις το λαιμό να βγάλει λεφτά. Ο καθένας πρέπει να έχει και με αυτές να πορεύεται. Αυτό το κομμουνιστικό στυλ, όλοι μαζί στον κρεμό και όλοι μαζί στην άνοδο. Άνοδος δεν υπάρχει, μόνο γκρέμος υπάρχει. Το όλοι μαζί, σαν τα ειδικά χειρίδια στην Αλάσκα, που όλη η γενιά αυτοκτονεί μόλις τεκνογονήσει, λέει, έτσι. Όλα μαζί πάνε και αυτοκτονούν, στον κρεμό πέφτουν. Τα χαϊβάνια, τα γκοήμια. Ελπίζω οι άντροι δίπα να φύγανε, γιατί αυτό είναι το πρώτο. Έτσι απλά με την καλησπέρα μου μαζί. Τι λέει ο Βελιζάριος, βάζουν φωτοβολταϊκά οι αγρότες. Καλά. Το κράτος έχει κατασχέσει το 30% των φωτοβολταϊκών. Πήγε ο άλλος, ξόδεψε 80.000 ευρώ, 100.000 ευρώ να βάλει φωτοβολταϊκά. Το 30% της παραγωγής κατάσχεται, λέει, από το ελληνικό δημόσιο. Δηλαδή σου πήραν το 30% των φωτοβολταϊκών, τα οποία εσύ τα πλήρωσες, τα άστησες για να τα παίρνει το δημόσιο. Χώρια η φόρια, άλλο καπέλο, έτσι είναι αυτά τα πράγματα. Τα σάμα και τα μάσατα. Έτσι είναι το κράτος. Λοιπόν, επίσης, χαμός, κλάμα σε όλα τα κανάλια. Συνέχεια θα απολυθούν 500 ολόκληροι, λέει. 500, όχι αστεία, δημόσιοι υπάλληλοι. Χαμός, επανάσταση. 500, λέει. Όχι θα απολυθούν, κινδυνεύουν. Το σκέφτονται, λέει, ότι ίσως να απολυθούν. Τη στιγμή που έχουν απολυθεί πάνω από 1 εκατομμύριο ιδιωτικοί υπάλληλοι και βέβαια έχουν μείνει άνεργοι πάνω από 300.000 ελεύθεροι επαγγελματίες, γιατί διαλύθηκαν οι επιχειρήσεις τους, επειδή το δημόσιο έπρεπε να παίρνει φράγκα για να ταΐζει, άντε να μην πω πώς και από πού να ταΐζει τους δημοσίους υπαλλήλους, λέει, με 3 και 4 χιλιάρικα ή με 1.800, με 2,5 χιλιάρικα, όταν στο ιδιωτικό τομέα ήταν μισός και το 1 τρίτο μισθός, να τους ταΐσει για να τους έχει, έτσι, να τους έχει για να ψηφίζουνε. Αυτή είναι η κατάσταση. Επειδή έχω ένα επίγον τηλεφώνημα, ακούμε λίγο κάτι και τα λέμε ξανά. Και να θυμάσαι σύστημα, αστεία δεν σηκώνω, σε κάθε σου ολίσθημα, εγώ θα σου τα χρόνο.